Λοιπόν, παιδιά, ήρθε η μέρα και το κάμπινγκ. Τώρα θα φτιάχνουμε το αμάξι. Τώρα θα μπούμε, θα φύγουμε και θα ανοίξω ξανά την κάμερα στο κάμπινγκ όταν φτάσουμε. Λοιπόν, παιδιά, τώρα φτάσαμε και τώρα θα στήσουμε τη σκηνή. Μόλις στήσαμε τη σκηνή, είναι έτοιμη και τώρα σε λίγο θα πάμε για μπάνιο στη θάλασσα. Και εδώ πέρα άλλαξα, τελειώσαμε το μπάνιο, πήγαμε στο μπάνιο, θάλασσα. Τώρα θα ξαπλώσουμε λίγο και μετά θα πάμε καμιά βόλτα. Λοιπόν, παιδιά, τώρα έφαγα και τώρα θα πάμε προς τη σκηνή. Λοιπόν, παιδιά, τώρα είναι βράδυ, έχουμε γυρίσει στη σκηνή και τώρα θα πέσουμε να κοιμηθούμε. Λοιπόν, παιδιά, τώρα θα πέσουμε να κοιμηθώ, θα ξανανοίξω την κάμερα το πρωί. Παιδιά, μόλις ξεκινήσαμε, τώρα θα πάμε λογικά στο μαγαζί να δούμε αν έχει πρωινό. Παιδιά, ήρθαμε εδώ πέρα, τελικά δεν είχε πρωινό, κάτι είχε πάθει με τα φαγητά και δεν είχε. Τέλος πάντων, τώρα θα πάμε να βάλουμε μαγιό. Έχω να σας πω ένα ακόμα νέο, ότι δεν θα μπορώ να σας πάρω μαζί μου στη θάλασσα, γιατί εγώ τρεβάω από κινητό και δεν μπορώ να σας πάρω μαζί μου. Παιδιά, τώρα έφαγα και τώρα θα πάμε προς τη σκηνή. Δεν ξέρω. Παιδιά, έχουμε έρθει εδώ πέρα στη σκηνή να ράξουμε λίγο και μετά δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Λοιπόν, παιδιά, τώρα θα πέσω να κοιμηθώ, τα λέμε το πρωί. Παιδιά, μόλις έχουμε ξεκινήσει, είναι η τελευταία μέρα. Τώρα θα μαζέψουμε μάλλον τη σκηνή και θα πάμε για πρωινό. Δεν ξέρω. Λοιπόν, παιδιά, μόλις ξεκινήσαμε, βασικά τώρα σε λίγο φτάνουμε, σε κάνα τέταρτο φτάνουμε στο σπίτι. Για φτάσαμε στο σπίτι και αυτό ήταν το βίντεο μας. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να subscribe. Γεια σας.